Την 5700 XT τη θυμούνται σχεδόν όλοι όσοι ασχολούνται με το PC hardware. Στο μακρινό 2019, η AMD έκανε την μεγάλη κίνηση και ανανέωσε την αρχιτεκτονική των καρτών γραφικών της με τις RDNA. Μέχρι τότε, η βασική ήταν η GCN, ένα σχέδιο που άρχισε να δείχνει την ηλικία του αφού οι πρώτες κάρτες ήρθαν το 2012 με τις ονομασίες HD7950 και HD7970 μεταξύ μερικών ακόμα. Με τις RDNA, η AMD ξεκίνησε και ένα νέο κεφάλαιο στο κομμάτι των τότε Next Gen κονσολών, ανακοινώνοντας ότι θα βρεθεί στα νέα Xbox και PlayStation. Η GPU που είδαμε τότε ήταν η Radeon RX 5700 XT. Δεν ήταν και ό,τι καλύτερο τότε, αφού με τα βίας περνούσε την RTX 2070 και έκανε σαν αεροπλάνο. Όμως ήταν κάτι σίγουρα ανταγωνιστικό στην mid-range αγορά, εκεί όπου βρίσκονται και οι περισσότεροι καταναλωτές. Βλέπετε, η 5700 XT δεν ήταν η ταχύτερη από πλευράς επιδόσεων και η ύπαρξη του DLSS της Nvidia μαζί με τα Ray Tracing καλούδια την έφερε στη δεύτερη θέση και με διαφορά. Και όταν στην αγορά ήρθε η RTX 20 Super, μαζί με την τότε έξαρση του GPU mining, η κάρτα έγινε περιζήτητη, αλλά για λάθος λόγους. Το gaming ερχόταν δεύτερο. Θέλω λοιπόν να δοκιμάσω την 5700 XT σήμερα και να δω κατά πόσο μπορώ να παίξω σχετικά σύγχρονους τίτλους χωρίς προβλήματα. Τη δοκίμασα παρέα με τον καλό μου Ryzen 7 5700X στα 4,6 GHz και με μνήμες που τρέχουν στα 3200 MHz. Ένα ρεαλιστικό build που μπορούν να ταυτιστούν πολύ. Ξέρουμε ότι η GPU είναι αρκετά καλή στο QHD gaming, οπότε εστίασα τις μετρήσεις μου μόνο εκεί. Πηγαίνοντας σε 1080p, το μόνο σίγουρο είναι ότι τα frame rates θα αυξηθούν και ειδικά σε competitive τίτλους η συγκεκριμένη GPU είναι λουκούμι. Για μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα φρόντισα να βάλω στο mix και το FSR και έτσι διάλεξα τίτλους που υποστηρίζουν το εν λόγω χαρακτηριστικό. Τα παιχνίδια ήταν το F1.22, F1.23, Anno 1800 και το Starfield. Το FSR όπως και το DLSS εισάγουν ένα μικρό latency στο gaming που αντιλαμβάνομαι μόνο εάν παίξω στα αλήθεια το παιχνίδι και όχι κοιτάζοντας απλά τα benchmarks να τρέχουν. Το F1.23 είναι το νεότερο από πλευράς features και διαθέτει το FSR2, δυστυχώς όχι το FSR3 όμως. Η 5700 XT χωρίς κάποια υποβοήθηση καταφέρνει εδώ 73 FPS, ενώ με το FSR2 στο Balanced αποδίδει 81 ολοζώντανα FPS χωρίς τα artifacts που είχε το F1.22, ειδικά στην αρχή της κυκλοφορίας του πέρυσι. Η AMD φαίνεται ότι έχει κάνει τρομερή δουλειά με το FSR και οι επιδόσεις της 5700 XT εξακολουθούν και είναι πολύ ok για QHD gaming εξορμήσεις σε high και ultra ρυθμίσεις. Το Anno 1800 μας δείχνει πόσο σημαντικές είναι οι τεχνικές upscaling όπως το FSR και το DLSS σε παιχνίδια στρατηγικής όπου στον χάρτη συμβαίνουν πολλά. Σε QHD με τις ρυθμίσεις στο μέγιστο κερδίσαμε περίπου 40 FPS κατά μέσο όρο, πηγαίνοντας από τα 69 στα 110 και με τα 1% lows να αυξάνονται από τα 29 στα 41 FPS. Αντίστοιχα το Starfield σκαρβάλωσε από τα 37 στα 51 FPS, ωστόσο αυτό ήρθε με μερικά artifacts και θολούρα καθώς η ανάλυση μειώνεται στο μισό προτού επανέλθει στην QHD. Μικρό το κακό όμως για ένα παιχνίδι που ούτως ή άλλως είναι αρκετά βαρύ και τα 8 GB της 5700 XT γεμίζουν γρήγορα, όπως και σχεδόν σε όλους τους τίτλους που δοκίμασα. Σε αυτό το game η GPU ετοιμάστηκε να απογειωθεί. Αλλά εξακολουθεί και είναι μια κάρτα που θα μας βγάλει ασπροπρόσωπους στα περισσότερα games. Δεν θα μιλήσω για το 4K αφού θα χρειαστεί σενιάρισμα στα settings για να καταφέρουμε κάτι περισσότερο. Το wattage και οι θερμοκρασίες είναι τα βασικά αρνητικά, αλλά το κομμάτι των θερμοκρασιών είναι βελτιωμένο στα aftermarket μοντέλα. Περίπου. Οι νεότερες GPUs όπως η 7700 XT παίζει στα χρήματα που κόστιζε κάποτε η 5700 XT ή και πολύ παραπάνω εάν υπολογίσουμε και το φαινόμενο του mining τότε. Οπότε πλέον μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν μοντέλα καλύτερα από πλευράς απόδοσης ανά ευρώ. Η 5700 XT όμως θα μείνει στην ιστορία ως η πρώτη RDNA GPU που πρακτικά έβαλε τις βάσεις για το σήμερα αλλά και τις κονσόλες όπως το PlayStation 5 και τα Xbox Series S και X που τρέχουν χάρη στη δεύτερη γενιά. Εσύ ποια κάρτα ροκάρει στο PC σου? Πες μου κάτω στα σχόλια. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Και πού σε, μάθε περισσότερα στο site 8bits.gr και στα υπόλοιπα social media που θα βρεις κάτω στην περιγραφή. Τα λέμε στο επόμενο.